Μητέρα Τερέζα, η Αγία της Αγάπης. Καλώς ήρθατε σε ένα ταξίδι στη ζωή μιας γυναίκας που άλλαξε τον κόσμο με την αγάπη και την αφοσίωσή της. Γεννημένη ως Άντζας Γκόγκ Μποουχάκιου το 1910 στα Σκόπια, η μητέρα Τερέζα έμελε να γίνει ένα σύμβολο της συμπόνιας. Σε νεαρή ηλικία, ένιωσε το κάλεσμα να υπηρετήσει τον Θεό και τους φτωχούς, εντασσόμενη στους αδελφές της Λορέτο στην Ιρλανδία. Το 1929 έφτασε στην Καλκούτα της Ινδίας, όπου δίδαξε για πολλά χρόνια, αλλά σύντομα η καρδιά της την οδήγησε αλλού. Το 1946 έλαβε μια κλήση μέσα στην κλήση να υπηρετήσει τους φτωχότερους των φτωχών, τους εγκαταλελειμμένους και τους ετοιμοθάνατους. Άφησε το μοναστήρι της και ξεκίνησε να ζει ανάμεσα στους φτωχούς, παρέχοντας φροντίδα, αγάπη και αξιοπρέπεια σε όσους δεν είχαν τίποτα. Με τη βοήθεια ορισμένων πρώην μαθητριών της, ίδρυσε τους Ιεραπόστολους της Φιλανθρωπίας το 1950, ένα νέο θρησκευτικό τάγμα αφιερωμένο στην υπηρεσία των φτωχών. Η αποστολή τους επεκτάθηκε γρήγορα, ιδρύοντας ορφανοτροφία, σχολεία, νοσοκομεία και κέντρα για όσους πάσχουν από λέπρα σε όλο τον κόσμο. Η ταπεινότητα, η αυτοθυσία και η ακλόνητη πίστη της μητέρας Τερέζας ενέπνευσαν εκατομμύρια ανθρώπους. Το 1979 της απονεμήθηκε το Νόμπελ Ειρήνης για το έργο της, το οποίο αφιέρωσε στους φτωχούς του κόσμου. Παρά τις προκλήσεις και την κριτική, παρέμεινε αφοσιωμένη στην αποστολή της μέχρι το θάνατό της το 1997. Η κληρονομιά της ζει μέσα από τους Ιεραπόστολους της Φιλανθρωπίας και την αιώνια επίδραση της αγάπης της. Η μητέρα Τερέζα μας έδειξε ότι ακόμα και η μικρότερη πράξη καλοσύνης μπορεί να φωτίσει έναν ολόκληρο κόσμο. Η αγάπη της συνεχίζει να μας εμπνέει όλους να γίνουμε το φως για τους άλλους.